Μεγάλους. Ζωγράφους. Μεγάλους ζωγράφους. Οπότε Μεγάλους. θα το αποτυπώσουμε στο Απόστολο και μόνο σε αυτό. Όχι μόνο. Όχι μόνο. Όχι μόνο. Το αποτυπώσουμε. It was the blackest night, there was no moon in sight. You know the stars ain't shining cause the sky's too tight. I heard the scary wind, I seen some ugly trees. There was a werewolf walking along the side of me. It was the blackest night, there was no moon in sight. You know the stars ain't shining cause the sky's too tight. I heard the scary wind, I seen some ugly trees. There was a werewolf walking along the... Την κουρτίνα από πίσω φτιάχτη λίγο γιατί είναι όλη δεξιά να πάει, λίγο δεξιά σου. Από εκεί. Προς τα εκεί λίγο να πάει. Από πίσω σου να μην τεζαρισμένη. Έλα γύρνα να δω. Ανθούλα, Μάλιστα. όπως μένει εκεί το ραπόρτι θα κάνω ένα... Δεν θέλει, εδώ μόνο. Θα σε πάω σπίτι σου. Πουθενά δεν θα με πας, είσαι τρελός. Σήμερα θα πάω εδώ, θα είμαστε μαζί. Σκίσε την μπλούζα σου. Η αγαπημένη μουσική. Σιγά ρε, μας πέθανες τώρα. Ό,τι κάναμε, κάναμε. Έλα και οι τρεις. Ό,τι κάναμε. Καλώς το κάναμε. Κακώς το κάναμε. Πάντως το κάναμε. It was the blackest night, there was no moon in sight. You know the stars ain't shining cause the sky's too tight. I heard the scary wind, I seen some ugly trees. There was a werewolf walking along the side of me. It was... Έρση μου, θα τα πεις εδώ αυτά, εντάξει, και μετά θα φύγεις. Έχεις πάρα πολύ ωραία φωτογένεια. Μπα, ναι. Είσαι τώρα που σε πάρω σωστά. Αυτό είναι λάθος, δεν πειράζει. Ποιο? Μα αυτό παίρνω τα λάθη. Για γύρνα πιο εκεί που κοιτάς το ταξιακό. Εκεί, έφυγε. Εκεί. Γερικούλα, λοιπόν, πάει ένα δυο. Ο Αλίαρτος, βοηθάει. Βοηθάει ο Αλίαρτος στη ψυχολογία. Αισθάνομαι λίγο ναυτικός. Ναυτικός, ναι. Σαββατοκύριακα στο σπίτι μου. Ο Βασιλάκης, ναι. Το ενδιαφέρον είναι ότι υπάρχει ο Βασιλάκης, ο οποίος έχει τους δικούς του ρυθμούς, οι οποίοι πολλές φορές με παρασύρουν και εμένα τον ίδιο. Ναι. Υπάρχει και ένας φίλος, ο οδοντογιατρός, ο οποίος και αυτός έχει μια ιδιαιτερότητα. Τι άλλο είναι η ζωή. Αυτά τα δύο δηλαδή. Και ο Αλίαρτος 3. Απαρτίζεται από ιδιαιτερότητες. Καλά, ο Αλίαρτος, όπως μας είπαν σήμερα, είναι το αυριανό Hollywood. Το αυριανό Hollywood. Μάλιστα. It was the blackest night, there was no moon in sight. You know the stars ain't shining cause the sky's too tight. I heard the scary wind, I seen some ugly trees. There was a werewolf walking along the side of me. It was the blackest night, there was no moon in sight. You know the stars ain't shining cause the sky's too tight. I heard the scary wind, I seen some ugly trees. There was a werewolf walking along the side of me.
Άρε πονηρέ Μάκη. Γεια σας. Μάκη, μην γνωρίζουμε ότι παίρνεις, μην κάνεις τον έξυπνο. Τη δουλειά είμαστε, αν νομίζεις ότι παίρνεις. Βλέπαμε έτσι λιγάκι. Λοιπόν, μετά το ρεπεράζ, ένα είναι το ρητό. Ό,τι κάναμε, καλώς το κάναμε. Κακώς το κάναμε, πάντως το κάναμε. Τέλεια.